Έλα μωρή, παίξε, έλα. Αυτό μόνο. Αυτό μόνο. Πουτάνα. Πουτάνα, παίξε, εγώ δεν παίρνω τίποτα μωρή πουτάνα. Τίποτα θα παίξω μωρή πουτάνα. Ναι, ναι, ναι. Πόσο πάει μαλάκα. Πόσο είναι. Πόσο είναι. 200 τι κάνω μαλάκα. Έτσι κάνω μόλι. Ασάλωτο βρεπάνιο που σε. Κάνω μόλι. Ασάλωτο πούστη, δεν τράβηξε κιόλας. Γιατί δεν τραβώσε. Γέιμλος. Γέιμλος δεν τράβηξε. Γέιμλος. Γεύει. Γεύει πουτάνα. Αλλούρ. Πάτε στον κόλο σου. Πουτάνα. Πουτάνα. Κάτω γκάις βρε παλαιοκόντικο. Τώρα Εγώ δεν με κατσίγεται. Πέσε. Κάνει και το ποτίκα, πάστα όλα στο χέρι. Γιατί να θέλει τσέι. Πάστα. Δεν μπορεί, δεν μπορεί. Και παίζει, τι παίζει. Δεν το παίζει, το παίζει. Το παίζεις. Νάτος ο Καράβλας, Νάστον. Νάτος. Νάτος. Ρίχνε ο Καράβλας. MPV. Έλα μωρέ, σκάλι, γιόλι, καρδιά. Το προηγούμενο, που έκανα. Δεν πάει. Όχι, ναι. Όχι, δεν τα ξέρω. Έχει μαλάκα. 3 σπάινε. Όχι, μαλάκα, δεν είναι σωστά. Τι άλλο είχε μέσα το χέρι, 3 σπάει, ένα κάιος. Πάει, ένα γκάις κι άλλο ένα τώρα. Ναι. Α!